τον κόσμο. Πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων, το την έσαρκο του Θεού λόγου παρουσίαν λόγο, στόμα, την καρδία και νο, γραφείτε και εικόσιν ομολογούντων αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Των ειδότων της του Χριστού μιας και της αυτής υποστάσεως, το ενισουίες διάφορων και ταύτιστον χτιστότε και άκτιστον, το ορατών και αόρατο, το παθητών και απαθέστων, περιγραπτών και απερίγραπτων και τη μεν θεϊκή ουσία το άκτιστον, και τα όμοια προσαρμοζόντων τη δε ανθρωπίνη φύση τα τε άλλα και των περιγραπτών, ανομολογούντων και λόγο και εικονίσμασιν αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Των πιστευόντων και διακηρυκευομένων ή τι ευαγγελιζομένων τους λόγους επιγραμμάτων, τα πράγματα επισχημάτων και εις μίαν εκάτερον συντελήν ωφέλιαν, τίτε διαλόγων ανακήρυξην και την διεικόνο της αληθείας βεβαίωσιν αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Όκραν τον εικόνα σου προσκυνούμεν αγαθέ, ετούμενη συγχώρηση των περμάτων ημών, μυστέος Θεός, που λύσει γαριδόκησας αγία, μερδίνε το σταυρό, την αλυσίουν σέγνασαν εκ της δουλείας του εχθρού. Όθελε Χριστός μομενσι, παράς επλήρωσας τα πάντα ως σωτήρικον, παραγενόμενος εις τον σώσε τον κόσμον. Και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν τον Υιόν του Θεού των μονογεννήτων εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Ως εκ φωτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον τον Πατρίδιου τα πάντα εγέννητο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημιτέραν σωτηρίαν κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερημών Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέτα και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τα γραφάς. Ενελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξες κρίνε ζώντας και νεκρούς σου της βασιλείας σου και στετέρους. Οι προφήτε ως είδων, οι Απόστολοι ως εδίδαξαν, η Εκκλησία ως παρέλαβεν, οι διδάσκαλοι ως οδαγμάτισαν, οι οικουμένοι ως υπεφρόνικεν. Η χάρις ως έλαψεν, η αλήθεια ως αποδέδειξε, το ψεύδος ως απολύλας. Η σοφία ως επαρησιάσεν, ο Χριστός ως ευράδεξεν, ούτω φρονούμεν, ούτω λαλούμεν, ούτω κηρύσσομεν, Χριστόν των αληθινών Θεών ημών. Και τους αυτού Αγίας εν λόγης τιμώτες, εν συγγραφές, εν νοήμωση, εν θυσίες, εν ναείς, εν εικονίσμαση των μέλος Θεών και δεσπότην προσκυνούντες, και σέβοντας τον δε, δια των κοινών δεσπότην ως αυτούς νησίους θεράποντας τιμώντες, και την καταρισχέσιν προσκύνησιν απονέμοντες. Αυτή η πίστη των Αποστόλων, αυτή η πίστη των Πατέρων,
Αυτή η πίστη των Ορθοδόξων, αυτή η πίστη της Οικουμένης να στήριξε. Την άκραν εικόνα σου προσκυνούμεν αγαθέ, ετούμενη συγχώρηση των θερμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός, ουλήσει γαριδόκησας αρκείαν ελθύνεντος σταυρό, την αρίσιους έπλασας εκ κλειδουρίας του εχθρού, όφθεν ευχαρίστως βόμενσι, χαράς επλήρωσας τα πάντα, ο σωτήριμον παραγενόμενος Ιησούς σώσε τον κόσμο. Και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον και συντοξαζόμενον το λαλήσαν δια των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Μιχαήλ του Ορθοδόξου Βασιλέως και Θεοδόρας της Αγίας αυτού Μητρός αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Βασιλείου Λέοντος Χριστοφόρου, Κωνσταντίνου Αλεξάνδρου Νικηφόρου, Ανδρονίκου Ιεσαϊκίου Αλεξίου και Θεοδόρου των ουράνιων βασιλείαν της επιγείου ανταλλαξαμένων αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Ιγνατίου, Φωτίου, Στεφάνου, Αντωνίου, Ιωσήφ και πάντων των αγιωτάτων πατριαρχών, τον υπέρ της πίστεως ημών αγωνισαμένων αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Τούτον της υπερευσεβίας μέχρι θανάτου άθλιστε και αγωνίσμαση και διδασκαλίες παιδαγωγίστε και κρατήνεστε Θεόν εκλιπαρούντες και μη μετάστησεν Θεό αυτών πολιτείας μέχρι τέλους αναδείκνεστε εκ της οπούντης αξιοθείεμεν των εξετωμένων εκτερμής και χάρητη του Μεγάλου και πρώτου Αρχιερέως Χριστού του αληθινού Θεού ημών, πρεσβείες της περεντόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας των Θεοειδών Αγγέλων και πάντων των Αγίων. Αμήν. Στην άκραν των εικόνα σου προσκυνούμεν αγαθέ, ετούμεν η συγχώρηση.
Κύριε,